Καλημέρα κύριοι συνάδελφοι, αδιούχοι ηλεκτρολόγοι καταστάτες, σε αυτούς ευθύνεται το βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα socket tester. Όλοι ξέρετε το socket tester. Να και ένα της Stanley. Ελέγχουμε λοιπόν τις μπρίζες μας. Ωραία. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το socket tester να ελέγχουμε και άλλα πράγματα. Π.χ. τον πίνακά μας ή ενδιάμεσες συνδέσεις. Εγώ λέω ότι θα μπορούσαμε. Πώς? Μια κατασκευή αυτή είναι μια απλή κατασκευή. Ένα κατσαβιδάκι το οποίο είναι σπασμένο. Μια μπριζούλα. Και δύο ακροδέχτες. Βάζουμε το socket tester εδώ. Τις συνδέσεις μας στις μπαρούλες μας. Και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μετρήσεις στον πίνακα. Και με το άλλο. Ας πω τώρα ένα απλό τρόπο να το κάνετε κι εσείς. Αν δεν έχουμε ένα παλιό τρυπανάκι παρόμοια κατασκευή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα υλικά. Ένα ταφ, μια μπριζούλα με ένα σπασμένη μύτη ενός κατσαβιδιού, και εδώ έχουμε συνδέσει μόνο ουδέτερο και γη. Απλή ακροδέχτες να μπορούμε να τους συνδέσουμε σε ένα καλώδιο. Εμείς τώρα θα βάζουμε το κατσαβίδι μας στη φάση. Έχουμε πολικότητα, μην κάνουμε κανένα βραχυκύκλωμα. Το βίντεο απευθύνεται σε αδιούχους ηλεκτρολόγους εγκαταστάτες αποκλειστικά. Οι άλλοι δεν κάνουν τίποτα, απλά μόνο μας βλέπουν άμα θέλουν. Ο ουδετερός μας, έχει πλαστικό αυτό και δεν πιάνει σωστά και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τεστ. Ευχαριστώ πολύ.